Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Παίζουμε εδώ πέρα στον Crazy Land. Χα. Πρέπει να έχουμε 5 subscribers. Καλά όσο μπορείτε να δείτε. Εδώ πέρα είναι οι κανόνες. Βασικά εδώ τα λέμε, μπορούν να το κάνουν pause και να το δουν άλλο. Βίντεο. Και σπάχνει μια φωνή, όλοι το ξέρουμε αυτό. Παιδιά. Να έχει πρόβλημα με το ίντερνετ, παιδιά, συγγνώμη. Τώρα θα επανέλθει. Να, σας το είπα. Λάθος. Εδώ. Αυτό το μέρος, παιδιά, δεν έχει χακαριστεί καθόλου. Ναι, το έχω πει ήδη. Εδώ πέρα έχουμε ένα μπολ και αν πεινάμε πηγαίνουμε. Ναι. Αυτό έγινε με game mode. Ξέρετε, μια γελάδα είναι αρκετή. Εγώ είμαι τώρα καινούργιος στο σερβερ. Μάζευε εγώ απλά. Επίσης θυμάσαι το παλιό σου τσες το σπίτι. Ναι, εκεί πέρα νομίζω έχω βάλει ένα crafting. Όχι, όχι, το έχουν σπάσει. Οι άλλοι πότε θα μπουν να τους δω, ρε. Συνήθως το αντί... Τρέχω ρε σοφά. Αλήθεια, μη μαζεύεις τέτοιο wood. Όχι. Χρειάζεται να το κάνουμε αυτό το wood. Έλα δες, έλα δες. Πήγαινε στο σπίτι μου. Έλα δες. Τι πήρες? Δες, έλα δες, έλα δες. Με αυτό της βελανιδιάς ρε. Το καφέ, το σχεδόν καφέ. Δες, έλα δες, έλα δες, έλα δες. Βάζω ένα wood εδώ πέρα. Αυτά πάρτα, αυτά πάρτα. Έλα πάρτα αυτά. Εντάξει. Και αυτά. Και να θυμάστε Game Mode 1 Ban.
Ναι. Βασικά να ζητάμε από τους φίλους μας, εντάξει, δεν γίνεται. Και χάνει τα πράγματά του κάπου, λάβα. Λέω και καούνε και αυτά εδώ και εξαφανιστούνε. Ναι. Βασικά νομίζω θα είναι εύκολο να το βρούνε, κυρίως γιατί μπαν. Εγώ πιστεύω καλύτερα το μπαν για 5 μέρες. Αλλά εδώ που τα λέμε, αν δεν τον ανοίξουμε για 5 μέρες, άρα είναι... Βασικά ανάλογα τι θα πάρουν, για παράδειγμα να πάρουν diamond, είναι μπαν, κανονικό. Τι, εγώ θα γράψω αν είναι. Αφού... Ναι, και προσέξτε όμως τώρα. Ο σερβερ είναι από 1.8 και πάνω. Παιδιά, τώρα θα σας δείξω μερικά πράγματα που θα πείτε συνέχεια. Έκαναν hack. Πιστέψτε, δεν κάνουμε hack, απλά υπάρχουν πάρα πολλά mine σε αυτόν εδώ τον κόσμο και πιστέψτε με, έχουμε δουλέψει τελειωδώς, τρελά, για να φτιάξουμε ό,τι έχουμε φτιάξει εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι διάφορα πράγματα που έχουμε φτιάξει. Ναι. Ναι, το ξέρουμε αυτό. Και αυτό τι το λες, ρε, θα το ανακαλύψουν κάποια στιγμή. Ναι. Εδώ παίρνω το σπίτι του, του Γιάννης ZGR1. Ναι. Να. Διάφορα εδώ έχουμε ρίξει πάρα πολύ δουλειά. Και σε περίπτωση που δεν πιστεύετε ότι απλά κάναμε hack και τα μαγέψαμε, ορίστε, θα σας δείξω και το enchanting table. Να το. Να εδώ και τα λάμπες που έχουμε βρει. Εσένα συνέχεια το μυαλό στο wood είναι ρε φίλε, γιατί... Αυτό είναι αλήθεια. Γιατί παίρνουν κονέλια στο σπίτι μου. Δεν πειράζει. Έχω. Έχω φτιάξει. Δεν θέλω αυτές τις πόρτες. Έχω φτιάξει ήδη αυτές που θέλω. Το σπάς, επιτέλους. Βασικά δεν είναι ωραία έτσι, θα το βάλω την άλλη πλευρά. Περίμενε λίγο. Ναι, έλα γρήγορα. Πού, τι θες να δείξεις? 20 δευτερόλεπτα. Τα πετάει απλά. Ωραία, πάμε να πέσουμε μέσα.